ξεκινήσει από την εκκλησία μας, από την ενορία μας στο ελληνικό λαό, μια μικρή θεατρική ομάδα. Τώρα έγινε ένα έργο, παίχτηκε ένα έργο στην Κυψέλη και είχε μεγάλη επιτυχία. Και έτσι σκεφτήκαμε και με τις ευλογίες πρωτίστως του Θεού και του Σεβασμιωτάτου να κάνουμε ένα μικρό θεατρικό εργαστήρι. Αυτό δεν καρποφόρησε μέσα στον κορονοϊό και υπήρχε κάτι, ένα υπόβαθρο από μια παράσταση που το σενάριο το εξεργάστηκε ο Σπύρος Εκελόγλου και θελήσαμε αυτό φέτος, αφού έχουμε την άνεση να υπάρχουμε, ανάμεσά μας δηλαδή να υπάρχουμε σε έναν χώρο, να το ανεβάσουμε και να το παίξουμε, να το δούμε και να το χαρούμε. Δεν είναι μεγάλη διάρκεια, είναι περίπου 40 λεπτών. Και έτσι σκεφτήκαμε για να γεμίσουμε την ώρα του θεάτρου, να ξεπεράσουμε δηλαδή την ώρα της εκδήλωσης, μια ώρα εκδήλωση και κάτι, να βάλουμε μια μικρή εισαγωγή. Μικρή εισαγωγή η οποία δεν μπορεί και να μην έχει σχέση και με το θέμα του θεάτρου, δεν μας πειράζει αυτό. Είναι μια εισαγωγή που έχει σχέση με τον Ελίτη. Ερχόμενος στη Θέρμη το 2015-16, άκουσα τότε ότι κάποιος άνθρωπος εδώ στη Θέρμη είναι λάτρης του Ελίτη. Και αυτός ο άνθρωπος υπήρξε και καθηγητής ίσως και κάποιον από εσάς. Η κυρία Δέσποιρα Παπαδοπούλου, η φιλόλογος. Και έτσι ως τον καταλληλότερο άνθρωπο για να μας μιλήσει από τον Ελίτη, θεωρήσαμε την κυρία Δέσποιρα. Θα την χειροκροτήσετε αφού κατεβώ εγώ με ένα θερμό χειροκρότημα, γιατί έχει άγχος, παρότι πέρασε πολλά χρόνια από στην αίθουσα μέσα στην διδάσκοντας, ή έχει λίγο έτσι τι θα πούμε και πώς θα το πούμε. Είπαμε ότι εδώ είμαστε μια οικογένεια, δεν έχουμε διαγωνιστική διάθεση. Θα απολαύσουμε την εισαγωγή της, τη διάλεξη την οποία θα κάνει και αμέσως μετά θα χαρούμε το θεατρικό το οποίο θα δώσουν τα παιδιά το καλύτερο του θεατρού και θα τα απολαύσουμε. Σας εύχομαι καλή βραδιά, ένα χειροκρότημα για την κυρία Δέσποιρα. Τώρα δεν βλέπω κανένα σας, οπότε δεν έχω καθόλου. Στην 60η πλεύση του στα νερά της ποίησης, ο Ελίτης δεν υπέστειλε ποτέ τη σημαία του Δέσου. Ακόμη κι αν ιδίως και αυτό, στα ύστερα βήματά του, χαιρετίζει με επίγνωση τον χρόνιο ύπνο. Ζω για τότε που δεν θα υπάρχω, γράφει. Λοιπόν, διαβάζοντας Ελίτη, είναι σαν να κοιτάς ελιοπελαγίτικο τείχο το κατά μεσήμερο. Θαμπώνεσαι, κατεβάζει τα μάτια. Όταν περάσει το θάμπομα, μένει μια ευτυχία, μια βαθιά συνείδηση και μια άλλη σοφία. Ο πιο διακεκριμένος και ο πιο σημαντικός ποιητής της γενιάς του 1930, ίσως και όλων των εποχών, ήταν ο Οδυσσέας Ελίτης. Για τα λίγα βιογραφικά, τέλος πάντων, αν δεν το γνωρίζετε. Γεννήθηκε στις 2 Νοεμβρίου του 1911 στο Ηράκλειο της Κρήτης. Γονείς του, ο Παναγιώτης Αλεπουδέλης και Μαρία Βρανά Αλεπουδέλη. Μυτιληνή στην καταγωγή. Ο πατέρας του είχε εργοστάσιο εσωπονοποιίας. Όπως καταλαβαίνετε, από αστική, παύλα μεγαλοαστική τάξη. Το ζευγάρι είχε 6 παιδιά, 5 αγόρια και ένα κορίτσι. Το κορίτσι πέθανε νωρίς και μείναν τα 5 αγόρια. Ο Οδυσσέας Ελίτης ήταν ο μικρότερος. Στα 14 εγκαταστάθηκαν οικογενειακώς στην Αθήνα. 3 χρόνια αργότερα άρχισε να φοιτά για 7 χρόνια σε ένα ιδιωτικό σχολείο, το Δέλτα Νίνη Μακρύ. Έχοντας σημαντικούς δασκάλους, αυτό είναι πολύ σημαντικό που σε δίνω. Ήταν ο Λιώτα Μη Παναγιωτόπουλος, ο Ιωάννης Κακριδής, ο Γιάννης Αποστολάκης. Στα 23 γνωρίζεται με τον Βενιζέλο, καθώς βενιζελική οικογένεια, που και την εποχή ξέρετε πως ήταν έντονα τα πάθη, το γνωρίζει λοιπόν τον Βενιζέλο σε ένα ταξίδι του στην Ευρώπη. Η οικογένειά του υπέστη διώξεις εξαιτίας της προσήλωσης στις βενιζελικές ιδέες.
Στο αποκορύφωμα των διώξεων ήταν η σύλληψη του πατέρα του, υπήρχαν τέτοια πάθη το 1920. Το 1924 γράφεται στο γυμνάσιο, ενώ αρχίζει η συνεργασία με το περιοδικό «Η διάπλαση των νέων». Σημειωτέων ότι ξόδευε όλα του τα χρήματα για βιβλία, κυρίως για λογοτεχνικά, που είχαν σχέση με την ελληνική φύση. Στα 29 στρέφεται οριστικά προς τη ποίηση. Διαβάζει Καβάφη, Καρδιωτάκη, Κάλβο. Προσέξτε, όχι Σολομό, Κάλβο, τον οποίο προτιμούσε από όλους τους ποιητές. Για ποιο λόγο λέτε? Για την καθαρότητα και την ελληνικότητά του. Το λέω αυτό γιατί ο Κάλβος δεν είναι πολύ συμπαθής, ο Σολομός περισσότερο γιατί είναι πιο εσωτερικός, πιο συναισθηματικός, αλλά παρόλα αυτά βλέπετε ότι είχε τις προτιμήσεις του. Στα 30 γράφεται στη νομική σχολή του Πανεπιστημίου των Αθηνών, ενώ στα 33 γίνεται μέλος της ιδιοκρατικής φιλοσοφικής ομάδας του ίδιου Πανεπιστημίου. Στα γράμματά μας παρουσιάζεται για πρώτη φορά σε ηλικία 23 ετών από το περιοδικό «Τα Νέα Γράμματα» που διεύθυνε ο Ανδρέας Καραντώνης. Το Νοέμβριο του 1935, σε μια σειρά ποιημάτων, για τα οποία ποιήματα πολύ εύστοχα ο Γιώργος Θεοτοκάς χαρακτήρισε σαν μυστηριακό ξημέρωμα στο Αιγαίο. Στα 1940 παρουσιάζει την πρώτη του ποιητική συλλογή «Προσανατολισμοί», σε ηλικία 23 χρονών, που θεωρήθηκε ξεκίνημα από πιο μπροστά φυσικά έγραψε τους προσανατολισμούς, στα 1940 τους εξέδωσε, που θεωρήθηκε ξεκίνημα με τους σκοπούς μιας καινούργιας μουσικής που έφλασε έναν καινούργιο κόσμο. Και αυτός ο κόσμος πλατύνθηκε, στερεώθηκε. Και αυτό έγινε στη δεύτερη ποιητική συλλογή του, στον Ήλιο τον Πρώτο, που κυκλοφόρησε το 1943. Οι δύο αυτές συλλογές κλείνουν έναν κύκλο ποιητικής εμπειρίας και θα ήταν αρκετές για να κρατήσει ο Ελίτης μια θέση λαμπρή στα ελληνικά πράγματα. Αν δηλαδή πέθανε ξαφνικά σε αυτή την νεαρή ηλικία, θα το θυμόταν ο κόσμος μόνο για αυτό το έργο, αυτά που είχε γράψει μέχρι τότε. Ο Ελίτης όμως συνέχισε για να δώσει μέσα από την περιπέτεια του πολέμου, του Ελληνοϊταλικού, τη φιλετική δοκιμασία μας, της Ελλάδος δηλαδή, υπέροχα συνθετικά ποίηματα όπως το «Άσμα ηρωικό και πένθυμο για το χαμένο ανθρωπολογό της Αλβανίας» και τη συλλογή «Η καλοσύνη στις Λυκοποριές». Το Φεβρουάριο του 1948 η Ελίτης αναπορεί από την Ελλάδα, εγκαθίστε μια περίοδος, όπως ξέρετε όλοι, ότι ήταν πάρα πολύ έντονη και πολύ κακή για τον ελληνισμό, για τον εμφύλιο κλπ. Εγκαθίσταται στο Παρίσι ως το Σεπτέμβριο του 1951. Έχει αφήσει πίσω του έναν τόπο κατασπαραγμένο, καθημαγμένο, ρημαγμένο και κυκλοφορεί μέσα σε πολιτείες στην Ευρώπη, όπου η ανοικοδόμηση προχωρά γρήγορα και φαίνει πιο κοντά την ευημερία. Θυμάμαι, είχα διαβάσει κάποτε όταν πήγε στη Γαλλία, στο Παρίσι και ζήτησε καφέ από ένα γρασόνι σε ένα καφέ που είχε πάει, του λέει έτσι επιτιμητικά τον γρασόν, «Κύριε, ξέρετε, είχαμε πόλεμο, δηλαδή τι ζητάς τώρα, καφέ?» Και φανταστείτε, τα έλεγε σε έναν που κόντεψε να πεθάνει στον Ελληνοαλβανικό πόλεμο, που είδε να κατασπαράζεται η Ελλάδα, τα έλεγε σε αυτόν. Η ανοικοδόμηση της Ευρώπης προχωρούσε, ενώ σε εμάς εμείς είχαμε το εμφύλιο. Το ιδανικό προς το οποίο τότε κοιτάζαν ανύποπτα και ανεπιφύλακτα όλοι οι Ευρωπαίοι. Ο πόνος για τη μακρινή του πατρίδα τρέφει τον ελληνικό μύθο που κρύβει μέσα του. Του γίνεται όλο και πιο επιτακτική η ανάγκη να δημιουργήσει ένα έργο που να δικαιώνονται η φτωχή Ελλάδα, ο μύθος της, αλλά και η μοντέρνα τέχνη. Και όταν λέω μοντέρνα τέχνη εννοώ τον υπερρεαλισμό.
προσπαθεί να ισορροπήσει ανάμεσα στην αναζήτηση του αληθινού προσώπου της Ελλάδας, ποια ήταν η Ελλάδα πραγματικά, και στην ενορατική ή δοξαστική επινόηση αυτού του προσώπου. Την εξοράισε την Ελλάδα, την δόξασε την Ελλάδα. Στην ελληνική νομιστικοπάθεια του Σολομού, στον εθνικισμό του Παλαμά, στον εθνισμό του Σεφέρη, ο Ηλίτης αντιτείνει την ονειρική Ελλάδα. Το 1959 κυκλοφορεί το κορυφαίο του έργο «Άξιον εστί», που γίνεται γνωστό στις πλατιές μάζες, όπως ξέρετε, μετά την μελοποίησή του από τον Μίκη Θεοδωράκη. Εξάλλου, ο Ηλίτης είναι ο μόνος από τη γενιά του που συνέλαβε το εγχείρημα της μελοποιημένης ποίησης ως μέρος και των δικών του ποιητικών σχεδίων συνδιαλλαγής με το μεγάλο κοινό. Αυτός έστειλε πρώτος γράμμα στον Θεοδωράκη και του ζήτησε να μελοποιήσει το Άξιον εστί. Μην νομίζετε ότι μόνος του σκέφτηκε ο Θεοδωράκης, το ζήτησε επιτακτικά και καλά έκανε και τον επέλεξε με έναν τρόπο. Ήδη την επόμενη χρονιά το απονέμεται το πρώτο κρατικό βραβείο για την ποίησή του και ως γνωστόν η ίδια συλλογή του αποφέρει και το Νόμπελ Λογοτεχνίας, το Άξιον εστί δηλαδή. Μετά, οι 6 και 1 τύψεις για τον ουρανό, η επόμενη συλλογή, γράφονται σχεδόν παράλληλα με το Άξιον εστί και τα δύο έργα που πηγάζουν από τις ίδιες ανθρώπινες εμπειρίες κατέχουν μια κεντρική θέση στην ποίησή του. Το 1970 ολοκληρώνει τη σειρά «Το Φωτόδεντρο» και η 14η Ομορφιά. Την ίδια χρονιά γράφει τον Ήλιο τον Ηλιάτορα, που μελοποιήθηκε και αυτός από το Λάγιο. Την επόμενη χρονιά γράφει το Μονόγραμμα, ένα υπέροχο ερωτικό ποίημα. Αργότερα παρουσιάζει τη συλλογή «Τα ρο του έρωτα» και το 1974 «Τα ετεροθαλή». Στις 7 Μαρτίου του 1975 η Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης, το θυμάμαι αυτό, τον αναγορεύει επίτιμο διδάκτορα. Το 1979 δημοσιεύεται η Μαρία Νεφέλη, ένα σκηνικό ποίημα διαρθρωμένο σε 3 μέρη. Στη συνέχεια είναι το υπέροχο ποίημα «Ο μικρός ναυτίλος», συλλογή ως ποίημα, σκέφτομαι. Τα 3 ποίηματα «Μεσημέρα ευκαιρίες», τα τελευταία του είναι αυτά, που δημοσιεύονται το 1982. Συνεχίζει με το ημερολόγιο ενός αθέατου Απριλίου, επίσης με τα ελεγεία της Οξόπετρας και στα δυτικά της Λύπης. Αξιόλογο είναι και το πεζογραφικό του έργο, δοκίμια κυρίως, στα ανοιχτά χαρτιά, ένα επίτομο αλλά πολύ έτσι γεμάτο βιβλίο, και με θεωρητικές κυρίως και τις κριτικές μελέτες του, τις θεωρητικές και κριτικές μελέτες του, επίσης και το ενελευκό. Είναι πολύ σημαντικό βιβλίο και είναι και η μαγεία του Παπαδιαμάντη, που αξίζει κανείς να το διαβάσει. Και επίσης φυσικά είναι πιο εξειδικευμένο για την αναφορά στον Ανδρέα Μπυρίκο. Για όσους λατρεύουν τον υπεραλισμό, καλό είναι να το διαβάσουν. Έκανε επίσης μεταφράσεις ποιημάτων, πάρα πολλές, των Γάλλων κυρίως ποιητών του Ελιάρ, του Ζαν Πιέρ Ζούβ, του Λόρκα και του Μαγιακόφσκι. Ο Ανδρέας Καραντώνης, μεγάλος κριτικός, αναφέρει σε κάποια μελέτη του πως ο Οδυσσέας Ελίτης σύρθηκε με τη βία σχεδόν στη δημοσιότητα. Λογίες τη σταγμή τον κρατούσαν στη σκιά και από το πλούσιο υλικό των τετραδίων του 1935 θέλησε να παρουσιάσει τα πιο συντηρητικά. Μην ξεχνάτε ότι είχε επηρεαστεί από τον υπεριαλισμό. Ο υπεριαλισμός είναι η μοντέρνα τεχνοτροπία, όπου δεν υπάρχει σχήμα, είναι αυτόματη γραφή κυρίως. Αλλά αυτός έκανε πρώτα τα πιο συντηρητικά και τα πιο μετρημένα και συγκρατημένα δείγματα του λυρισμού του και της απελευθερωμένης και μοντέρνας τεχνοτροπίας του, που όμως εξάσχησαν μια μεγάλη υποβολή και μια σχεδόν μαγική επίδραση που την επικρατούσε τότε ποιητική κατάσταση. Μερικές δροσερές εικόνες από το Αιγαίο, η σιλουέτα ενός νησιού, ένα καράβι, ένα μαντίλι αποχαιρετισμού, φτάσαν να δημιουργήσουν
ένα νέο λυρικό κλίμα, εντελώς αντίθετο προς τον καριωτακισμό. Να πω εδώ ότι ο Καριωτάκης, ο οποίος αυτοκτόνησε το 1930 τόσο, δηλαδή όταν ο Ελίτης ξεκινούσε την ποίησή του, τη φωτεινή και την ευαίσθητη ποίησή του, ο Καριωτάκης έγραφε εκείνα τα μαύρα και άραχα ποίηματα που ήταν γεμάτα θάνατο. Αν και διάβαζε Καριωτάκη, ήταν τελείως διαφορετικός, στον αντίποδα θα έλεγα του Καριωτάκη. Φροντίδα του Ελίτη ήταν κυρίως να βρει το αληθινό πρόσωπο της Ελλάδος. Εφόδια του, ο λόγος του Μακρυγιάννη και του Παπαδιαμάντη, του κλασικιστή Κάλβου και η λαϊκή τέχνη του Θεόφιλου. Έχει γράψει και ένα δοκίμιο για τον Θεόφιλο. Με την αποκάλυψη του υπεραλισμού βρήκε την πιο αποδοτική μέθοδο για τη δική του ιδιοσυγκρασία. Ο υπεραλισμός, λοιπόν, έπαιξε ένα απελευθερωτικό ρόλο στο έργο του, χωρίς όμως ποτέ να γίνει ένας ορθόδοξος υπεραλιστής. Διαμορφώνει, ίσως δεν θα έχει τόση αξία, διαμορφώνει μια ποίηση εντελώς ξεχωριστή. Κρατήθηκε πάντα μακριά από την θολούρα, τη σύγχυση, την αοριστία και την άγουστη καινολογία, στην οποία περιέπεσαν δυστυχώς πάρα πολλοί υπεραλιστές, θα έλεγα ο Εγγονόπουλος, γιατί και ο Εμπειρίκος. Κεντρικό σύμβολο στην ποίηση του Ελίτη, ο ήλιος. Ταυτισμένος με τις έννοιες της ελευθερίας, της χαράς, της ευτυχίας, της διαφάνειας, της ελληνικότητας. Παντού δεσπόζει η εμπειρία και η γοητεία. Ο ίδιος σε μια συνάντηση που αναφέρει: στην ποίησή μου υπάρχει μια αναζήτηση του παραδείσου. Όταν λέω παράδεισος, δεν τον λέω αποδεχόμενος μόνο τη χριστιανική έννοια. Πρόκειται για έναν άλλο κόσμο, ενσωματωμένο στο δικό μας, τον οποίο από δικό μας λάθος είμαστε ανίκανοι να αδράξουμε. Να αδράξουμε και να καρποθούμε τα πιο σημαντικά. Αυτά τα έχω διαβάσει. Ωραία. Θα ήθελα να διαβάσω ένα ποίημα ή δύο, ξέρω. Θα μου πείτε αν βαρεθείτε, να σηκώσω το χέρι, να μην δεν βλέπω, να σταματήσω. Λοιπόν, διαβάζω πρώτα τα πρωτοφανέρωτα ποίηματά, τα νεανικά, που έγραψε στα 23 του χρόνια. Ότι είναι γνωστά ποίηματα, γιατί μελοποιήθηκαν κιόλας. Λοιπόν, Ελένη. Με την πρώτη σταγόνα της βροχής σκοτώθηκε το καλοκαίρι. Μου σκέψανε τα λόγια που είχαν γεννήσει προφυγές. Όλα τα λόγια που είχαν μοναδικό τους προορισμό εσένα. Κατά πού θα πλώσουμε τα χέρια μας, τώρα που δεν μας λογαριάζει πια ο καιρός? Κατά πού θα αφήσουμε τα μάτια μας, τώρα που οι μακρινές γραμμές ναυάγησαν στα σύννεφα, τώρα που κλείσανε τα βλέφαρά σου πάνω στα τοπία μας και είμαστε σαν να πέρασε μέσα μας η ομίκη, μόνοι, ολομόναχοι, τριγυρισμένοι από τις νεκρές εικόνες σου. Η Μαρίνα των Βράχων. Από τη θητεία του καλοκαιριού όλα αυτά ενσωματώθηκαν στα πρώτα του ποίηματα, στους προσανατολισμούς. Έχεις μια γεύση τρικυμία στα χείλη. Μα πού γύριζες? Ο λιμερής τη σκληρή ρέμπη της πέτρας και της θάλασσας. Αετοφόρος άνεμος γύμνωσε τους λόφους. Γύμνωσε την επιτιμία σου στο κόκαλο. Οι κόρες του ματιών σου πήραν τη σκετάλη της χήμερας, ρηγώνοντας με αφρότη θύμηση. Πού είναι η γνώριμη φωτιά του μικρού Σεπτεμβρίου, στο κοκκινόχωμα που έπαιζε σωρώντας το στακάτο από τους βαθιούς και αμόνιστων άλλων βοηθών, τις γωνιές όπου οι φίλοι σου άφηναν αγκαλιές στα δροσμαρίνια. Μα πού γύριζες? Ο λινικτής στη σκληρή ρέμπη της πέτρας και της θάλασσας σου έλεγα να μετράς μέσα στο βουτητό νερό τις σκοτεινές του μέρες, ανάσκελη να χαίρεις στην αυγή των πραγμάτων ή πάλι να γυρνάς κύκνους κάμπους με ένα τριφύλι φως στο στήθος σου ηρωίδα ή άμμο.
Έχεις μια γεύση τρικυμία στα χείλη και ένα κόκκινο φόρεμα, σαν το αίμα. Βαθιά μες στο πεσάφι του καλοκαιριού και τάρινο των διακίνητων. Μα πού γύριζες? Κατεβαίνοντας προς τους γυαλούς τους κόλπους με τα βότσαλα, ήταν εκεί ένα κρύο αρμυρό θαλασσόκορτο. Μια πιο βαθιά, πιο βαθιά ένα ανθρώπινο αίσθημα που μάτωνε. Κι άνοιγες μια εκπλήξη τα χέρια σου λέγοντας το όνομά του, ανεβαίνοντας ανάλαφα ως την διάβγεια των βυθών, όπως ελάγιζε ο δικός σου αστερίας. Άκουσε. Ο λόγος είναι των στερνών η φρόνηση και ο χρόνος γλύπτης των ανθρώπων παράφορος και ο ήλιος στέκεται από πάνω του θηρίου ελπίδας και εσύ πιο κοντά τους πήγες έναν έρωτα έχοντας μια μικρή γεύση τρικυμία στα χείλη. Δεν είναι να λογαριάζεις γαλανιό στο κόκαλο άλλο καλοκαίρι για να αλλάξουν ρέματα ποτάμια και να σε πάνε πίσω στη μητέρα τους για να ξαναφιλήσεις άλλες κερασιές ή για να πας καβάλου στο μαΐστρο. Στυλωμένοι στους βράχους, δίχως χτες και αύριο, στους κινδύνους των βράχων, με την εκτελισιά της θύρας, θα αποχαιρετήσεις του ανοίγμά σου. Αυτά από τους προσανατολισμούς που είναι, είπαμε, τα πρώτα του ποίηματα και θα συνεχίσω με ένα ζωφερό ποίημα, ζωφερό κατά κάποιο τρόπο, με το άσμα ηρωικό και πένθυμο για το χαμένο αρχαιολογικό της Αλβανίας. Θα το έχετε διαβάσει, φαντάζομαι. Τώρα κοίτατε πάνω στην τζουρκλισμένη κλένη, με ένα σταματημένο αγέρα στα ήσυχα μαλλιά, με ένα κλαδάκι λησμονιά στα αριστερό του αυτί. Μοιάζει παξές που του φύγαν άξαφνα τα πουλιά. Μοιάζει τραγούδι που το φήμωσαν μέσα στη σκοτεινιά. Μοιάζει ρολόι αγγέλου που σταμάτησε. Μόλις είπανε «Για πετύχαμε από τη σύνορα» και η απορία μαρμάρισε. Κοίτατε απάνω στην τσουρουκλισμένη θλένη, αιώνες μαύροι γύρω του. Αληχτούν με σκελετούς σκυλιών φοβερή σιωπή. Και οι ώρες που ξανά έγιναν πέτρινες περιστέρες ακούμε προσοχή. Όμως το γέλιο κάηκε, όμως η γη του φάθηκε, όμως κανείς δεν άκουσε την πιο στενή κραυγή. Όλος ο κόσμος άδειασε με τη στενή κραυγή. Κάτω από τα 5 κέντρα, χωρίς άλλα κεριά, κοίτεται στην τσουρουκλισμένη κλέφτη, άδειο το κράνος, λασπωμένο το αίμα, στο πλάι το μισοτελειωμένο μπράτσο και ανάμεσα από τα φρύδια. Μικρό πηγάδι, δαχτυλιά της μοίρας, μικρό πηγάδι, κοκκινόμαυρο, πηγάδι όπου κρυώνει η θύμηση. Μέσα σε αυτό θα ήθελα από τα τελευταία του έργα ένα πεζό από την ιδιωτική οδό και τελειώνουμε με αυτό. Αυτά που μου αρέσουν, για να καταλάβετε τον άνθρωπο δηλαδή, αυτά που μου αρέσουν είναι και η μοναξιά μου. Δεν θυμώνει κανένας. Χρόνια τώρα περνάω τις ώρες μου συντροφιά με κάτι μεγάλες μισοσυσμένες τοπογραφίες, εικόνες παλιές, αλλά φρέσκες ακόμη από τα χείλη εκείνων που τις ασπάστηκαν, γυναίκες της αμιλησιάς και του κοντού χιτώνα που φυλάγουν το κουτί με τα διαμαντικά του ωκεανού. Δεν σημαίνει κανείς. Αν δεν είχα κάτι το πολύ δυνατό και αθώο συνάμωνα με συντηρεί, όπως οι Μέντες και οι Λουίζες που ευδοκιμούσαν εξώστημο, θα είχα πεθάνει της πείνας. Τόσο μακριά βρίσκομαι από τα φράγματα, τόσο κοντά στο κρυφό τους καρδιοχτύπη. Ξυπνάω τις νύχτες ανήσυχος για κάποια αναπόκρουση του ΜΟΒ, ποτέ μου όμως για το τι μπορεί να γίνεται στα εμπορία της αγοράς. Αλήθεια, δεν έχω ιδέα. Αυτό πως έχουν πάντα μεγάλη πέραση τα δάκρυα και ένα στεναγμή. Τα αντίγραφα, όχι τα πρωτότυπα. Όπως και οι διακυμάνσεις του δολαρίου, ο πληθωρισμός.
οι συναλλαγές των κομμάτων, αλλήμον μέθαγε όπως τις καρένες των δακιών, ο αρμόβουτος, η μοναξιά. Και τα χρόνια περνούν. Αυτά. Καλησπέρα, παιδί μου. Χαίρομαι ιδιαιτέρως που σε βλέπω. Εγώ πάλι δεν χαίρομαι καθόλου. Και δεν είμαι παιδί σου. Α, ώστε ανήκεις στον άλλον, Ανήκω στον ένα. Α, δεν είναι καλά, τέλος πάντων. Πολλοί έχουν αυτή την αυταπάτη, αλλά στην πραγματικότητα είναι δική μου. Ακόμη και ο γιος του άλλου είχε πει πως πολλοί θα λένε «Κύριε, μα δεν κάναμε θαύματα στο όνομά σου». Και εκείνος θα τους πει «Φύγετε από εμένα, εργάτες της ανομίας, ποτέ μου δεν σας γνώρισα». Όμως εγώ τους γνωρίζω και πολύ καλά μάλιστα. Εάν έχω πολλούς που κάνουν θαύματα, φαντάσου πόσους έχω που δεν κάνουν. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι σαν κι αυτούς. Αυτό νόμιζα και εκείνη. Όμως εγώ βλέπω μέσα στην καρδιά σου. Είσαι μία από τις δικές μου. Εσύ είσαι γνωστός ως ο πατέρας του ψεύδους, ο Μιχάλος Απατεώνας. Έχω μάθει λοιπόν να μην σε πιστεύω. Ναι, λέω ψέματα όταν με βολεύει. Αλλά λέω και την αλήθεια. Όταν με βολεύει, φυσικά. Τουλάχιστον είμαι ειλικρινής όσον αφορά αυτό το σημείο. Εσείς οι άνθρωποι είστε ορθολογιστές και βρίσκετε συνέχεια δικαιολογίες που κάνετε ψέματα. Συνεχώς δικαιολογίες. Τελικά έχεις μια διαφορετική όψη από ό,τι περίμενα. Δηλαδή? Θα μπορούσε δηλαδή κάποιος να πει ότι είσαι και μάλλον ελκυστικός. Βρίσκεις. Κοίταξε, δεν έχει νόημα να φοβίζεις τους ανθρώπους. Μπορεί να είμαι κακός. Αλλά σκέψου, ήμουν το πιο έξυπνο πλάσμα στον παράδεισο. Η μεταμφίεση είναι πολύ μεγάλο εργαλείο. Σκοτώνω 10 φορές περισσότερους ανθρώπους κάθε χρόνο με το τσιγάρο. Πάνω με τα περίστροφα θα του φέρει και τις βόμβες συνολικά. Οι άνθρωποι βλέπεις φοβούνται όλα αυτά τα όπλα, αλλά δεν φοβούνται ένα από τα μεγαλύτερα θανατικά μου. Αυτή είναι και η μεγάλη μου δύναμη. Της απάτης και της πλάνης. Ένα από τα μεγαλύτερα θανατικά σου είπες. Βεβαίως. Πόσα έχεις δηλαδή? Περισσότερα από όσα μπορείς να φανταστείς. Εγώ θανατικά και για το σώμα και για το μυαλό και για το πνεύμα. Ορίστε, ξέρεις πόσους γάμους έχω διαλύσει? Και οι ανόητοι ούτε καν ξέρουν ότι τα κάνω εγώ όλα αυτά. Και δεν μου λες, πώς το κάνεις αυτό? Αυτό είναι πάρα πολύ απλό. Τους βάζω να σκέφτονται τους εαυτούς τους παραπάνω από όσο ο ένας τον άλλον. Ο εγωισμός και η υπερηφάνεια, βλέπεις, είναι από τα καλύτερα εργαλεία. Μα καλά,
Δεν το ξέρεις ότι είσαι νικημένος. Δεν το ξέρεις ότι δεν μπορείς να νικήσεις. Και λοιπόν, ήμουν εδώ για χιλιάδες χρόνια και όπως λέει και το βιβλίο σου, αυτό το ρημάδι που διαβάζει και πιστεύεις, πάρτε το να μην το βλέπω, θα είμαι εδώ για αρκετά ακόμη. Πολλοί από αυτούς που ζουν κάτω από την εξουσία μου ξέρουν ότι θα περάσουν την αιωνιότητα στην κόλαση. Εάν λοιπόν εσείς οι άνθρωποι θέλετε να θυσιάσετε την αιωνιότητα για μερικές δεκαετίες καλοπέρασης, φαντάσου πως μου αυτό εγώ που έχω μερικές χιλιάδες χρόνια ακόμα μπροστά μου. Φυσικά η καλοπέραση είναι η μεγαλύτερη μου απάτη. Υπόσχομαι την ευτυχία στους ανθρώπους με το σεξ, τα ναρκωτικά, το ποτό. Να σου βάλω ένα κουτάκι. Όχι, όχι, ευχαριστώ. Καλά. Τη διαφθορά λοιπόν που λες και όλους αυτούς τους τρόπους για να ικανοποιήσει ο άνθρωπος τη σάρκα του. Φυσικά, αυτά κρατάνε περίπου 26 μήνες μέχρι να γίνει αισθητή η ματαιότητα και η δυστυχία. Κόλαση. 26 μήνες είπες. Βεβαίως. Πού τον βρήκες αυτό τον αριθμό, είναι πολύ συγκεκριμένος. Από χιλιάδες χρόνια εμπειρίας φυσικά. Πίστεψέ με, ξέρω πολύ καλά τι σου λέω. Επιπλέον, μπορείς στο τέλος να κατέληξω νικημένος, αλλά θα έχω βάλει πολλές περισσότερες ψυχές από τον άλλον. Πολλές περισσότερες. Το λέει και το βιβλίο σου. Άρα λοιπόν, ποιος νικάει στην πραγματικότητα? Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω. Γιατί σου αρέσει να κάνεις τον κόσμο τόσο δυστυχισμένο και να προκαλείς τόσο πόνο και τόση καταστροφή? Ξέρεις, μερικές φορές απολαμβάνω μεγαλύτερη εκτίμηση από όσο μου αξίζει. Πολλοί από εσάς μπορεί να γίνουν τόσο κακοί όσο και εγώ. Θα τα κάνω εγώ όλα αυτά. Πολλά από τα προβλήματα που βλέπεις σήμερα γύρω σου είναι αποτελέσματα της ανθρώπινης σάρκας και του ανθρώπινου μυαλού. Χωρίστε, κοίτα πόσα αδέρφια είναι τσακωμένα μεταξύ τους. Δεν μιλούνται. Πόσα παιδιά μισούν τους γονείς τους και μισούνται μεταξύ τους. Φυσικά, είμαι πάρα πολύ καλός στο να δημιουργώ χάος. Όμως πρέπει να το παραδεχτώ. Ότι η ανθρώπινη φύση μπορεί να πέσει αρκετά χαμηλά και χωρίς την βοήθειά μου. Όμως, εσύ κάποτε ήσουν ένας άγγελος. Ένας άγγελος ήσουν. Πώς άλλαξες έτσι? Αυτό είναι μια άλλη ιστορία! Δεν θα καταλάβαινες! Ας πούμε ότι κουράστηκα να δέχομαι εντολές και να είμαι υπό την εξουσία κάποιου άλλου. Ήθελα να κάνω το δικό μου! Να είμαι εγώ κύριος της ζωής μου! Αλλά πώς θα μπορούσες εσύ να καταλάβεις? Εσύ δεν ένιωσες ποτέ σου έτσι! Λοιπόν, δεν ένιωσες. Δεν παίρνουμε συνέντευξη από εμένα τώρα, αλλά από εσένα. Τώρα μάλιστα. Θα δείξα ένα ευαίσθητο σημείο σου, έτσι δεν είναι? Αυτό ακριβώς που σου είπα. Δεν ήθελα να δέχομαι εντολές από κανέναν και να κάνω εγώ κομμάτι στη ζωή μου. Αυτό ήταν το πρώτο βήμα μακριά από τον άλλον. Και αφού οργανωθήκα εγώ, έβαλα το ίδιο πνεύμα και στους ανθρώπους. Παίρνω λίγο από τον εαυτό μου και τον εφισώ μέσα τους. Έχω βάλει λίγο από τον εαυτό μου μέσα σε όλους. Μόνο ένας ανόητος θα το αρνιούταν αυτό. Και λοιπόν, τι έρχεται μετά? Τι σχεδιάζεις τώρα? Τι έρχεται μετά? Σχεδιάζω ένα πολύ μεγάλο ταρακούνημα. Μερικά πολύ άσχημα πράγματα με τα οποία πιστεύω ότι μπορώ να επιτύχω έτσι μια παγκόσμια καταστροφή. Θα εννοείς αυτή την παγκόσμια διαμάχη και αναταραχή που υπάρχει στις μέρες μας? Όχι. Αυτά είναι μόνο ένας αντιπερισπασμός. Ξέρεις, είμαι πάρα πολύ ικανός και στους περισπασμούς. Σίγουρα θα προκαλέσουν μερικά προβλήματα παγκόσμιας κλίμακας, αλλά δεν είναι αυτό που επηρεάζει τους περισσότερους ανθρώπους. Πέρα από αυτό που ακούτε στις ειδήσεις, περί αύξηση της τιμής του πετρελαίου για παράδειγμα, δεν είναι αυτό που αφορά και πολύ τον δικό τους κόσμο. Τα μεγάλα προβλήματα που θα δημιουργήσω εγώ αφορά τον δικό τους κόσμο και όχι το παγκόσμιο. Οι ανόητοι ανησυχούν για τις διαμάχες των εθνών, ενώ εγώ τους έχω να είναι σε συνεχείς διαμάχες με τους συναδέλφους τους στο γραφείο.
Αγωνίες, εντάσεις, ανασφάλειες, τσακωμοί, στην κάθε τους ημέρα. Τους επανένε σε συνεχείς διαμάχες με τους ανθρώπους που βλέπουν κάθε μέρα. Με τους ανθρώπους που ζουν κάτω από την ίδια στέγη. Ακόμη και με τους ανθρώπους που μοιράζονται το ίδιο κρεβάτι. Χα! Μια και το ανέφερα αυτό. Έχεις προσέξει τώρα τελευταία το ποιοι μοιράζονται το ίδιο κρεβάτι. Είμαι πραγματικά περήφανος γι' αυτό. Βλέπεις, αυτά που κοιτάζεις στην τηλεόραση είναι ο αντιπερισπασμός. Το βιβλίο σου λέει κάτι σχετικό. Να αγαπάς τον πλησίον σου όπως αγαπάς και τον εαυτό σου. Τέλος πάντων, κάτι τέτοιο. Ναι. Δεν σου λέω όμως να αγαπάς και τα άλλα έθνη. Λοιπόν, εγώ έχω βάλει τους ανθρώπους να μισούν τόσο τα άλλα έθνη όσο και τον πλησίον τους. Είμαι φοβερός. Ναι, αλλά γιατί? Γιατί σου αρέσει να τα κάνεις όλα αυτά? Θα σου δώσω ένα παράδειγμα για να καταλάβεις γιατί δεν βλέπω να βγάζουμε συνεννόηση. Έχεις πατήσει ποτέ σε ένα ζουζούνι? Τώρα εγώ δεν σου μιλάω για κάποιο έντομο το οποίο θα μπορούσε να σε τσιμπήσει όπως μια μέρα σε μια σφίγα και να σου κάνει κακό. Αλλά για ένα μικρό έντομο το οποίο δεν θα μπορούσε ποτέ σου να σε βλάψει. Και το τσαλαπάτησες έτσι μόνο για να σπάσεις πλάκα. Λοιπόν, πάτησες ποτέ σε ένα ζουζούνι έτσι για να σπάσεις πλάκα? Φαντάζομαι κάποια στιγμή πως ναι, θα έτυχε. Λοιπόν, πάρε αυτή την ικανοποίηση και πολλαπλασίασέ την επί 100.000 φορές. Μου αρέσει να σε θλίβω ζωές, τη χαρά, την ειρήνη, την υγεία, την αρμονία και την προκοπή. Απλώς μου αρέσει πάρα πολύ. Έντομα! Έτσι σας βλέπω όλους. Μικρά, αβοήθητα έντομα, τα οποία θέλω να ξαναπαντήσω. Θα με αφήσεις να φύγω από εδώ και να μπω στους ανθρώπους τα σχέδιά σου. Γιατί αν σε εκθέσω, οι άνθρωποι θα αρχίσουν να σε παίρνουν στα σοβαρά και να σε προσέχονται από εδώ και πέρα. Μα δεν έχω σκοπό να σε σταματήσω. Έλα, κάθεσαι. Κοίταξε, δεν μπορείς να με βλάψεις. Ούτε εμένα, ούτε και τα σχέδιά μου. Έχω εκτεθεί από πολύ νωρίς τους ανθρώπους και το λέει και το καλό στο βιβλιαράκι. Επίσης, αν διαβάσεις το καλό στο βιβλίο, και αν στην αλήθεια δεν είσαι μία από τις δικές μου, τότε θα ξέρεις πολύ καλά ότι δεν μπορώ να σε σταματήσω. Εγώ έχω επιρροή πάνω στους δικούς μου, αλλά όχι στους δικούς μου. Εγώ δεν είμαι τίποτα παραπάνω από ένας διαβολέας. Από εκεί βγαίνει και το όνομά μου, φυσικά. Οι άνθρωποι βλέπεις πάντα γνώριζαν τη φύση μου. Ορίστε ένα παράδειγμα. 142 εκατομμύρια άτομα διέπραξαν μοιχεία φέτος. Όλοι τους, εκτός από 3, ήξεραν ότι ήταν λάθος. Λοιπόν, ξεκινά. Πήγαινε πες τους να δούμε σε τι καλό θα σου βγει. Οι άνθρωποι ξέρουν μέσα στις καρδιές τους τι είναι καλό και τι είναι κακό. Ο άλλος έγραψε τις εντολές του μέσα στις καρδιές τους. Εγώ απλώς έβαλα και λίγο τον εαυτό του μέσα. Σας κρατάω από το χέρι μου εσάς τους ανθρώπους και δεν σας αφήνω εύκολα. Αλλά για να είμαι ειλικρινής, οι περισσότεροι οι ίδιοι από εσάς δεν θέλετε να με αφήσετε. Στο είπα, είμαι πάρα πολύ καλός σε αυτό που κάνω. Και με τον Ιησού, τι γίνεται με τον Ιησού? Τι γίνεται? Αυτό δεν το φοβάσαι? Γιατί να το φοβηθώ? Ορίστε, θα σου δείξω το σκόρ. Τα έχω όλα υπολογισμένα στο τάμπλετ. Ορίστε, το βλέπεις και μόνος σου. Το βιβλίο σου λέει πάλι κάτι σχετικό. Επειδή πλατιά είναι η πύλη και ευρύχωρος ο δρόμος που οδηγεί στην απώλεια, η απώλεια είμαι εγώ. Και πολλοί είναι αυτοί που τη βρίσκουν. Επειδή στενή είναι η πύλη και θλιμμένος ο δρόμος που οδηγεί στη ζωή, η ζωή είναι εκείνος. Και λίγοι είναι αυτοί που μπαίνουν σε αυτή. Πρόσεξε λοιπόν πως λέει πως πολλοί θα μπουν στο δικό του δρόμο, αλλά μόνο λίγοι στο δικό του. Και να σου πω και κάτι. Μην νομίζεις ότι όλοι όσοι μπαίνουν στον δρόμο του μπαίνουν σε αυτό ή μένουν. Έχω πολλούς από αυτούς που στέκονται στην πόρτα, αναποφάσιστοι και παγιδευμένοι και χωρίς να θέλουν να εγκαταλείψουν τις απάτες μου. Ναι,
Κρατάω αρκετούς σε αυτή την κατάσταση. Βλέπεις, άλλο είναι να βρεις τον δρόμο και άλλο να τον ακολουθήσεις. Και όταν υπολογίσεις το σκορ, αυτό που σου έδειξε στο τάμπλετ, τότε έχεις το ισοδύναμο ενός τεράστιου δρόμου κυκλοφορίας με 8 λωρίδες σε ώρα εκθμένης που οδηγούν μπροστά εμένα και ένα στενό μονοπάτι πάνω σε ένα βουνό που περνάει κάποιος ταξιδιώτης καμιά φορά και οδηγεί σε εκείνο. Άρα λοιπόν, γιατί να τον φοβάμαι? Ναι, ναι, αλλά στο τέλος θα καταστραφείς. Και λοιπόν, θα έχω βασιλεύσει για 1000 χρόνια και θα έχω πάρει τους περισσότερους από εσάς μαζί μου. Μα καλά, δεν έχεις καθόλου έλεος. Έλεος? Έλεος? Α, έλεος! Όχι. Το έλεος δεν είναι αντικείμενό μου. Ποτέ δεν ήταν και ποτέ δεν θα είναι. Το έλεος είναι δικό του γνώρισμα μόνο. Το δικό μου το γνώρισμα είναι η πλάνη, το ψέμα, ότι θα σας λύσω όλα σας τα προβλήματα και ότι θα σας φέρω ευτυχία. Αυτή η απάτη αποδίδει εδώ και 1000 χρόνια και η επιτυχία της δεν μειώνεται. Δελεάζω εσάς, τους μικρούς και αδύναμους ανθρώπους, με όλα τα υλικά πράγματα αυτού του κόσμου. Υλικά που στο τέλος σαπίζουν και εξαφανίζονται. Και εσείς οι ανόητοι συνεχίζετε να τα αγαπάτε. Θα σε εκθέσω σε 1000 ανθρώπους. Θα τους εξηγήσω ποιος τα αλήθεια είσαι. Θα τους κάνω να καταλάβουν. Όχι, μη! Θα το πεις αυτό, σου λέω, σε 1000, ίσως και σε 100.000 ανθρώπους. Αλλά θα σου πω εγώ τι θα γίνει. Θα το ευχαριστηθούν. Κάποιοι από αυτούς θα πούν αμήν. Κάποιοι το πούν και σε άλλους, αλλά δεν θα αλλάξουν. Το έχω ήδη υπολογισμένο. Ορίστε, το βλέπεις και μόνος. Πάρ' το λίγο αυτό εδώ. Έλα, πάρ' το λίγο. Για κάθε 3.422 δικούς μου που έχουν να δώσουν αυτά που έχεις να πεις εσύ, μόνο ένας θα αλλάξει. Ανόητε άνθρωπε! Δηλαδή με απλούς υπολογισμούς, οι άλλοι 3.421 θα παραμείνουν δικοί μου. Άρα λοιπόν, τι έχεις να πεις γι' αυτό? Ο Ιησούς Χριστός σου έχει ήδη δώσει την απάντηση. Να εδώ, στο βιβλίο του. Περίμενε να το βρω. Σας λέω πως έτσι θα είναι χαρά στον ουρανό για έναν αμαρτωλό που μετανοεί περισσότερο παρά για 99 δίκαιους που δεν έχουν ανάγκη μετάνοιας. Κατάλαβες! Εσύ δεν τρώγεσαι με τίποτα!
τόσο ωραία εδώ. Κάποιος που σε ξέρει και σε αγαπάει πολύ. Δεν νομίζω πως έχω ξαναδεί. Με ξέρεις, με ξέρεις. Με βλέπεις παντού. Απλά όχι σε αυτή τη μορφή. Και στον καθρέφτη σου μέσα να κοιτάξεις τα μέλη της. Καλά, τι θέλεις να μου πεις δηλαδή, ότι είσαι ο Θεός? Στη διάθεσή σου. Η αλήθεια είναι ότι όσες φορές και να εμφανιζόμουν τους ανθρώπους, πάντα είχαν μια τάση να νιώθουν λίγο άβολα. Μήπως σε κάνουν να νιώθεις άβολα? Όχι. Απλά, περίμενα, αν ποτέ εμφανιζόσουν δηλαδή, περίμενα κάποιο κόλπο. Να, ας πούμε να βάλεις κάτι φωτιά. Φλεγόμενη πάτους, πύρινα άρματα, στήλες φωτιάς, ξέρεις. Δεν ήταν κόλπα, ήταν απλά ένα δείγμα της δύναμής του. Οι περισσότεροι συμπεριφερόντουσαν όπως και εσύ. Αληθήμοναν κιόλας. Αλλά μην αγχώνεσαι. Δεν έπαιζε μαζί τους σε καμία περίπτωση. Απλά τους έδειχνα ένα μικρό ψύχο για να μην νιώθουν τόσο άβολα στην παρουσία μου. Λοιπόν, σήμερα είμαι εδώ για σένα. Είμαι έτοιμος να απαντήσω σε ό,τι απορία έχεις. Να φανταστώ, ξέρεις ήδη τι θα ρωτήσω. Σαφώς, αλλιώς δεν θα ήμουν ο Θεός. Σε ενοχλεί αυτό? Σίγουρα σε κανέναν δεν αρέσει κάποιος που τα ξέρει όλα. Και ποιο το νόημα να σε ρωτήσω τότε? Κοίταξε, παιδί μου, το γεγονός ότι γνωρίζω τι θα γίνει δεν έχει κάποια ορισμένη ισχύ μέχρι εσύ να το αποφασίσεις. Σαφώς, μπορείς να σηκωθείς και να φύγεις. Από την άλλη, μπορείς να κάτσεις εδώ, να μιλήσουμε και να μου πεις τις ερωτήσεις σου. Γιατί είσαι εδώ? Γιατί μιλάς με μένα? Μιλάω στα παιδιά μου συνέχεια. Συγγνώμη, αλλά δεν πείθομαι. Θέλεις να μου πεις ότι εσύ εδώ τώρα, είσαι ο Θεός. Ο Θεός. Και είσαι εδώ γιατί θέλεις να μιλήσεις με μένα. Γιατί σου είναι τόσο δύσκολο να το πιστέψεις? Ωραία λοιπόν. Αν όντως είσαι ο Θεός, ξέρεις τι συζήτηση είχα λίγο πιο πριν. Σαφώς. Και τι έχεις να πεις? Γιατί αυτός έχει ορισμένα πιστικά επιχειρήματα. Τα επιχειρήματά του μπορεί να φαίνονται λογικά και πιστικά μερικές φορές, γιατί βασίζονται στον ορθολογισμό του ανθρώπου. Αλλά ο ορθολογισμός δεν σημαίνει αναγκαστικά και αλήθεια. Να μην τον ακούς και να μην επηρεάζεσαι. Αυτά τα πράγματα που λέει περισσότερο θα σε μπερδέψουν παρά θα σε βοηθήσουν. Ήξερες ότι θα ζητήσω απόδειξη λοιπόν. Απόδειξη για ποιο πράγμα? Ότι είσαι όντως αυτός που λες ότι είσαι. Όταν προσεύχεσαι, ζητάς απόδειξη ότι ο Θεός ακούει. Η αλήθεια είναι ότι όσο μεγαλώνω, τόσο λιγότερο προσεύχομαι. Αυτό είναι αλήθεια. Παλιότερα συνήθισες να μου μιλάς περισσότερες φορές. Βλέπεις, η ζωή ενός παιδιού είναι απλή, αμέριμνη, μακριά από τους προβληματισμούς της καθημερινότητας. Το μυστικό είναι όμως να κρατήσεις αυτό το παιδί μέσα σου. Γιατί το παιδί όταν προσεύχεται, δεν χρειάζεται να το ξέρει. Γιατί το νιώθει μέσα. Το γνωρίζει ότι ο Θεός είναι εκεί και ότι ο Θεός ακούει. Όντως έχεις δίκιο. Όταν ήμουν μικρή, δεν περίμενα απόδειξη ότι ο Θεός με ακούει. Οπότε αυτή είναι η τυχερή σου μέρα. Είμαι εδώ, σε απευθεία σύνδεση, έτοιμος να απαντήσω σε ό,τι απορία έχεις. Ελπίζω να είμαι αρκετά συνεργάσιμος. Δεν μπορώ να πω. Είσαι καλό παιδί. Ίσως λίγο μπερδεμένο. Αλλά δεν πάθεις να αναζητάς την αλήθεια. Η αλήθεια.
Η αλήθεια. Ναι, η αλήθεια. Ξέρεις, θα ήταν πολύ χρήσιμο αν μας έλεγες τι πραγματικά είναι η αλήθεια. Αυτή είναι η ιδιότητά μου. Και ποιο είναι το νόημα της ζωής? Να αγωνίζεσαι, να προσεύχεσαι, να υπηρετείς τον Θεό και να μην πάβεις να κάνεις ερωτήσεις όπως ποιο είναι το νόημα της ζωής. Και όλα αυτά που έχουμε, η Παλαιά και η Καινή Διαθήκη, είναι όντως ο λόγος του Θεού? Είναι ο λόγος του Θεού, έτσι όπως τον κατέγραψε και έτσι όπως τον ερμήνευσε ο άνθρωπος. Ο καθένας όμως θα μπορούσε να το παρερμηνεύσει. Όχι. Κοίταξε. Ο κάθε ένας από εσάς έχει μια διαφορετική πορεία στη ζωή, σίγουρα. Ωστόσο, η οδός προς τη σωτηρία είναι μόνο ένας. Εσύ δηλαδή τώρα. Εσύ υπήρχες από πάντα. Δηλαδή, δεν υπήρχε χρόνος που να μην υπάρχει Θεός. Τι είχε πει ο Θεός στο Μωυσή? Τι είχες πει? Εγώ είμαι ο όν. Είμαι αυτός που είμαι. Σωστά, έπρεπε να το ξέρω αυτό. Έπρεπε να το θυμάσαι, όντως. Όπως ισχύει τότε, ισχύει και τώρα και θα ισχύει για πάντα. Δεν μου λες. Τελικά υπάρχει παράδεισος? Φυσικά και υπάρχει παράδεισος. Αλλά δεν θέλω να το σκέφτεσαι σαν ένα μέρος. Θέλω περισσότερο να το σκέφτεσαι σαν μια κατάσταση την οποία έχει υποσχεθεί στον άνθρωπο ότι θα είμαστε συνέχεια μαζί. Ωραία. Αφού μου είπες για τον παράδεισο, πες μου και για την κόλαση. Τι έχεις να πεις για αυτόν τον διάβολο και τους δαίμονές του? Είναι αρκετά υπερεκτιμημένη. Υπερεκτιμημένη λες? Πώς έτσι? Βλέπεις, ο σατανάς και οι δαίμονές του έχουν επιρροή πάνω σου, όσο εσύ τους επιτρέπεις. Και όταν πεθάνω, τι θα γίνει? Θα επανενωθείς με την αιωνιότητα. Είναι ο Θεός αγάπη? Δεν το καφιέται, αλλά ναι. Φυσικά και είναι ο Θεός αγάπη. Δηλαδή, αγαπάς και τους άθεους? Περισσότερα από όσο μπορούν να φανταστούν. Και δεν μου λες, μπορεί ένας άθεος να είναι ηθικός άνθρωπος? Φυσικά και μπορεί να είναι ηθικός άνθρωπος. Ταυτόχρονα όμως, μπορείς να χτίσεις και ένα σπίτι πάνω στην άμμο και απλά να εύχεσαι να μην κουνηθεί η γη κάτω από τα πόδια σου. Μα κοίταξε, εδώ άνθρωποι που πιστεύουν μπορεί να χαθούν. Τι σε κάνει να το λες αυτό, αφού σε ακολουθούν και κάνουν αυτά που πρέπει? Δεν μου λες, εσύ πιστεύεις ότι είσαι ηθικός άνθρωπος? Δεν μου λες, πόσο κάνει 2.427 επί 648? 1.572.696. Βλέπεις, μου κάνει τρομερή εντύπωση. Τι σου κάνει εντύπωση? Κρατάς στο χέρι σου τόσες ερωτήσεις και ακόμα δεν έχω ακούσει αυτή τη μία ερώτηση. Τη μία ερώτηση που κάνουν όλοι. Και ποια είναι αυτή? Δεν ξέρω. Γιατί δεν μαντεύεις? Δεν μου λες, γιατί συμβαίνουν άσχημα πράγματα σε καλούς ανθρώπους? Αυτή είναι. Ενώ πάνε τόσα στραβά σε αυτόν τον κόσμο. Οι άνθρωποι σκοτώνονται, η ηθική πλέον έχει ξεπέσει. Ακόμα και αυτοί που πιστεύουν σε σένα μοιάζουν χαμένοι. Οι εκκλησίες που χτίζουν στο όνομά σου. Η ζωή που εσύ ο ίδιος τους έχεις πει να ακολουθήσουν, απλώς δεν οδηγεί πουθενά. Και το χειρότερο ξέρεις ποιο είναι? Ότι εσύ είσαι απόν. Κανείς δεν νιώθει την παρουσία σου. Δηλαδή τι άλλο έχεις να κάνεις πια? Καταλαβαίνω την αγανάκτησή σου. Και καταλαβαίνω τι εννοείς. Αλλά το θέμα είναι ότι ήμουν πάντα παρόν. Πώς θα μπορούσα άλλωστε να εγκαταλείψω το πιο αγαπητό μου δημιούργημα? Αλλά όπως ο κάθε καλός γονιός, πρέπει κάποια στιγμή να αφήσω το παιδί μου να μεγαλώσει. Σας έχω δώσει τα πάντα. Μέχρι και τη ζωή μου σας έδωσα. Έχετε όλα τα εργαλεία να πορευτείτε σε αυτή τη ζωή. Δεν έχει σκεφτεί ποτέ ποιο θα ήταν το νόημα του αγώνα και της θυσίας αν παρενέβαινα συνεχώς στις ζωές σας?
ο παράδεισος τότε δεν θα έχει κανένα απολύτως νόημα. Σαν άνθρωπος, έχεις τη φύση να ρωτάς. Σου έδωσα άλλωστε το χάρισμα της γνώσης και πίστεψέ μου όταν στο λέω θα έρθει η ώρα και η στιγμή που όλα θα βγάλουν νόημα για σένα. Αλλά μη ζητάς να πάθεις πράγματα τα οποία δεν μπορείς να κατανοήσεις. Τα κρίματα του Θεού δεν είναι ζητήματα που θα λύσει ο άνθρωπος. Όσο και να θες να καταλάβεις, δεν γίνεται. Ναι, αλλά αυτό είναι κάπως άδικο, δεν νομίζεις? Δεν χρειάζεται να μάθεις. Εσύ όμως θεωρητικά μας δίνεις την ελεύθερη βούληση. Σαν άνθρωποι λοιπόν, θέλουμε απαντήσεις. Μα νομίζεις ότι είναι εύκολο? Έχετε δώσει στην έννοια της θεότητας μια παντοδυναμία, κλεισμένη όμως στην ανθρώπινη λογική σας. Πίστεψε με, κι εγώ περιορίζω. Όχι επειδή είναι ελαττωματική η ουσία μου, αλλά επειδή έτσι το επέλεξα. Επειδή έτσι και εσείς επιλέξατε. Δεν μπορώ να σε αναγκάσω σε καμία περίπτωση να με ακολουθήσεις, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα σου δείξω τον δρόμο προς τη σωτηρία σου. Βλέπεις, έχω υπερβολική αγάπη για τα παιδιά μου. Δεν έχετε σκεφτεί ποτέ γιατί ο Σφόρος θέλει τόσο πολύ τις ψυχές σας. Είστε το αδύναμο σημείο του Θεού. Πιστεύεις ότι το γένος των ανθρώπων έχει τη δύναμη να φτάσει μόνο του σε ένα επίπεδο θέωσης? Αν αυτό ήταν δυνατό, τότε θα χανόταν όλη η ομορφιά που σας έδωσε. Είστε θνητοί όχι επειδή σας τιμώρησα. Επέτρεψα τον θάνατο για να κατανοήσετε καλύτερα το δώρο της ζωής. Για τη θνητή σας πορεία σε αυτή τη γη, αλλά και να αναζητήσετε αυτό το δώρο στην αιώνια. Χωρίς θάνατο θα ήσασταν παγιδευμένοι σε έναν κόσμο μακριά από τον παράδεισο. Σε έναν κόσμο κλειδωμένοι δίχως σωτηρία. Απλά το θέμα είναι πως καταραίουμε. Οι ζωές μας κυλούν σε ένα χάος. Δεν θα μπορούσες, πώς να σου το πω, δεν θα μπορούσες να μας ξανασυναρμολογήσεις. Δεν θα το προτιμούσα. Μα γιατί? Μα γιατί δεν είσαι πάση? Οι ζωές μας είναι κομμάτια. Κομμάτια που συνεχώς πέφτουν από πάνω μας. Άφησε τα εκεί που είναι για λίγο. Για κάποιο λόγο έπεσαν αυτά τα κομμάτια. Άφησε τα εκεί, ηρέμησε και έπειτα σκέψου αν χρειάζεται να πάρεις πίσω κάτι από αυτά τα κομμάτια. Μα δεν καταλαβαίνεις! Διαλυόμαστε! Τι που δεν καταλαβαίνεις. Υπερβαίνεις, εξελίσσεσαι. Όλα αυτά που νιώθεις τώρα είναι πονή ανάπτυξης. Ξεφορτώνεσαι πράγματα και καταστάσεις που κρατάνε τη ζωή σου πίσω. Τα κομμάτια δεν πέφτουν. Τα κομμάτια τοποθετούνται στη θέση τους. Χαλάρωσε. Πάρε μια βαθιά ανάσα και άφησε πλέον τα πράγματα που δεν χρειάζεσαι να πέσουν από πάνω σου. Σταμάτα να κολλάς σε πράγματα και καταστάσεις που δεν είναι πλέον για σένα. Άστα όλα να πέσουν. Άστα να φύγουν. Άπαξ και το κάνω αυτό όμως. Με τι θα απομείνω? Μόνο με τα καλύτερα κομμάτια του εαυτού σου. Η αλήθεια είναι πως φοβάμαι. Φοβάμαι την αλλαγή. Μα σου το λέω συνεχώς, δεν αλλάζεις. Γίνεσαι. Τι γίνομαι όμως, Θεέ μου? Τι? Ένα άτομο με αγάπη. Ένα άτομο με φως. Ελπίδα, χάρη, μακροθυμία, έλεος. Και πάνω απ' όλα, πίστη. Σε έφτιαξα και πολύ περισσότερα από όλα αυτά τα ρηχά κομμάτια τα οποία επέλεξες να διακοσμήσεις τον εαυτό σου και προσκολάσαι πάνω τους με τόση απληστία και φόβο. Σε αγαπώ. Μην αλλάξεις. Γίνε αυτή που μπορείς να γίνεις. Αυτή που δημιούργησε. Δηλαδή δεν είμαστε σπασμένοι. Φυσικά και όχι. Όλα μου τα παιδιά είναι υπέροχα. Μη φοβάσαι και γίνε. Γίνε αυτή που μπορείς να γίνεις. Γίνε άνθρωπος.
Δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα ανεβάζανε τεχνική σκηνή σε αυτό το επίπεδο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, αγαπητά μου παιδιά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον ίδιο το λαό αυτού του εγχειρήματος, τον πατέρα Σεραφείμ, τον οποίο Σεβασμιότατε, πατέρες, αδελφοί μου, παιδιά, δεν υπάρχει λόγος να πούμε πολλά πράγματα. Όλος αυτός ο κόπος και όλο αυτό το μήνυμα που θέλησαν να περάσουν στον καθένα από εμάς, νομίζω είναι η καθημερινότητά μας. Ένας αγώνας, μια προσπάθεια που άλλα κομμάτια μας πέφτουν, αλλά εμείς γινόμαστε άνθρωποι. Θέλω να ελπίζω ότι μέσα από αυτές τις προσπάθειες που κάνει η ενορία μας και τις προσπάθειες και τον αγώνα των παιδιών και όλων εσάς με τη συμμετοχή σας, γινόμαστε καθημερινά και καλύτεροι. Ένα μεγάλο ευχαριστώ προς όλους, ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Φριούλων και στους πατέρες που ήταν παρόντες. Θα θέλατε Σεβασμιότατε κάτι να πείτε? Όχι. Και να δώσουμε μια συνάντηση σε μια επόμενη προσπάθεια. Το δίπλα μας είναι. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά και όλα τα χέρια. Όλα τα